Κύριε Παπαφλωράτε, καλημέρα σας. Καλημέρα σε εσάς και τους ακροατές σας. Πώς είστε, καλά? Ναι, κάποια προβλήματα και υγεία, εντάξει. Όλα περαστικά εύχομαι, περαστικά εύχομαι, κύριε Παπαφλωράτε. Αυτή η στατιστική, να σας πω την ίδια, αυτό το έβριμα, το στατιστικό, δηλαδή το δημοσκοπικό, με συγχωρείτε, το δημοσκοπικό μου δίνει μια αισιοδοξία, να σας πω την αλήθεια. Ναι, είναι μια ευχάριστη έκπληξη, θα έλεγα, με ένα καταιγισμό προπαγάνδας τώρα εδώ και τόσες μέρες, όχι μόνο από την κυβέρνηση και από την αντιπολίτευση. Ναι. Και από τα ΜΜΕ. Φαίνεται λοιπόν ότι δεν περνάει σε ευρύτερα στρώματα. Προσέξτε τώρα, αναλύεται από κάτω, έχω τον πίνακα και αναλύονται οι ψηφοφόροι των κομμάτων και πώς απαντούν στο ναι και όχι. Στο όχι λέει το 60% των ψηφοφόρων του κόμματος Ερντογάν, του ΑΚΕΠΕ. Λέει όχι στην εχθρότητα, ότι δεν έχουμε εχθρότητα με τους Έλληνες, το 73,8%, δηλαδή το 74% του ΤΖΧΠΕ. Του Κλειστάρογλου, που λέει και αυτός οι ίδιες ανοησίες εθνικιστικές με τον πρόεδρο. Η πολιτική τους ηγεσία είναι πάρ τον έναν και κτύπα τον άλλον. Είναι υπέροχοι όλοι. Απαντά όχι το 65,1% του κόμματος του καλού της κυρίας, πώς τη λένε, την κυρία Αξενέρ. Λέει το όχι το 68,6% του ΧΑΝΤΕΠΕ. Τον Κούρδων. Λέει όχι το 57,8% του ΜΕΧΑΠΕ που είναι του Μπαξελή. Λοιπόν, αυτό είναι το σημείο του κυρίου Μπαξελή το κόμμα, πώς λέει. Μπράβο, μπράβο. Το 58% των ψηφοφόρων των εθνικιστών λοιπόν λέει όχι, δεν έχουμε εχθρότητα με την Τουρκία. Πολύ αισιόδοξο, τι να σας πω. Χαίρομαι. Και θα πω μπράβο στους Τούρκους πολίτες που δεν τσιμπούν. Που δεν τσιμπούν στην προπαγάνδα Μπαχτσελή, Ερντογάν, Κλειστάρογλου. Είναι όλοι μαζί, είναι όλοι μαζί. Έχουν μια. Νομίζω θα κάνουν πολιτικό μεροκάματο πάνω στον εθνικισμό τώρα όλοι αυτοί. Ναι, έχετε δίκιο. Ας περιμένουμε βέβαια, γιατί αυτά. Σύμφωνοι. Περιμένουμε, πάντα να περιμένουμε, δεν το συζητούμε. Θυμόμαστε και τα Σεπτεμβριανά, πώς ξεκίνησαν έτσι με πολύ φιλικές σχέσεις και κατέληξαν μετά σε αυτό το κρεσέντο διώξεων. Ναι. Αλλά πάντως το χαρτί το εθνικιστικό που παίζει διακαώς όλο το πολιτικό σύστημα της Τουρκίας, αυτή τη στιγμή δεν περνάει σε ευρύτερα στρώματα της κοινής γνώμης. Και αυτό είναι πολύ ευχάριστο και ίσως παραδειγματίσει την ψήσωμη την πολιτική ηγεσία της γείτονος χώρας και σταματήσει πλέον τις προκλήσεις. Ναι. Διότι αυτά τα οποία γίνονται και λέγονται, δεν μιλάω για τις παραβάσεις, τις παραβιάσεις που είναι πλέον καθημερινό φαινόμενο, αλλά η ύβρις. Ξέρετε, δεν συνηθίζονται στην διπλωματία. Υπάρχει πάντα, αν μη τι άλλο, ένα savoir vivre. Ναι, εδώ σωστά. Πέρα έχουμε ξεφύγει. Σωστά. Έχει υπάρχουν δίκιο, προσωπικοί έχει χαρακτηρισμοί από τη μία ηγεσία για την άλλη ηγεσία. Υπάρχουν για τον ελληνικό λαό, οι οποίες δεν μπορούν, είναι προσβολές. Υπάρχουν προσωπικοί χαρακτηρισμοί που συνιστούν ακριβώς μια λούμπεν κατάσταση, κύριε Παπαφλωράτε. Ακριβώς. Και επειδή έχουμε ύβρις και στην ελληνική πολιτική σκηνή από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ. Η ύβρις, η επίκληση αντιπολίτευσης με επίκληση την ύβρη, την κλασική βρισιά δηλαδή, συνιστά λούμπεν κατάσταση. Αυτό έχω να πω εγώ, δεν ξέρω τα υπόλοιπα. Καταδεικνύει την έλλειψη επιχειρημάτων για μένα. Προφανώς, ναι. Και μια μαύρη απελπισία. Όταν δεν έχεις επιχειρήματα, καταφέρνεις τις ύβρις. Νομίζω ότι η στοιχειώδης ευγένεια, είτε μιλάμε σε επίπεδο διακρατικών σχέσεων, είτε μιλάμε για τα κόμματα μεταξύ τους, θα πρέπει να υφίστανται. Ναι. Αυτό το έχει κατακτήσει η δημοκρατία μας και πρέπει να το φυλάξουμε ως κόμμα οφθαλμού. Μην γυρίσουμε σε άλλες εποχές. Θυμόμαστε όλοι όπου ο ένας ήταν ο προαιώνιος εχθρός του άλλου, γιατί είμαστε και οι δύο Έλληνες. Τα ζήσαμε δεκαετία του 80, νομίζω πολύ χαρακτηριστικά. Εγώ λίγο νεότερος από εσάς, αλλά τα περάσαμε. Νομίζω ότι πρέπει να τα αφήσουμε πίσω μας οριστικά αυτά. Και τις ύβρις και τους χαρακτηρισμούς και να μιλάμε με επιχειρήματα. Ο καθένας έχει την άποψή του, αλλά όχι να χρησιμοποιούμε. Ναι. Αυτό είναι κατάντια του πολιτικού λόγου, κατά με. Με τον κύριο Ιωάννη Παπαφλωράτο συνεχίζουμε την συζήτησή μας. Λοιπόν, κύριε Παπαφλωράτο, διαβάζω σήμερα στην εφημερίδα τα νέα, είμαι βέβαιος ότι το έχετε δει ήδη, ότι σύμφωνα με τους Financial Times, το δημοσιονομικό πλεόνασμα της Ρωσίας για το 2022 έγινε καπνός μετά την απότομη πτώση των εξαγωγών ενέργειας τον περασμένο Αύγουστο, η οποία οδήγησε σε μηνιαίο έλλειμμα έως και 360 δισεκατομμύρια ρούβλια. Τους πρώτους 7 μήνες του έτους η χώρα κατέγραψε πλεόνασμα περίπου
όταν η χώρα κατέγραφε πλεόνασμα περίπου 500 δισεκατομμυρίων ρουβλίων. Οι κρυφοί θαυμαστές, γράφει το σχόλιο στη στήλη προσωπάρχη στα εφημερίδα Τα Νέα, του Βλαντιμίρ Πούτιν θα παραδεχθούν άραγε ότι τα νούμερα δείχνουν πως οι δυτικές κυρώσεις μπορούν στο τέλος να δαγκώσουν. Τι λέτε? Είναι απολύτως σωστό το άρθρο. Είναι αυτό που είχαμε πει εξ αρχής στην υποδοσάλτη, φιλεάρη. Ότι οι κυρώσεις της Δύσεως δεν θα έχουν άμεσο αποτέλεσμα. Όποιος περίμενε ότι σε ένα-δύο μήνες θα καταρρεύσει η ρωσική οικονομία, προφανώς δεν ήξερε πώς λειτουργεί το διεθνές περιβάλλον. Οι κυρώσεις είχαν ένα μεσοπρόθεσμο και μακροπρόθεσμο ορίζοντα. Αυτό λοιπόν αρχίζει και αποδίδει και φαίνεται πλέον. Οι κυρώσεις αποδίδουν, αντιμετωπίζει αρκετές δυσκολίες όχι μόνο η ρωσική οικονομία, αλλά και η ρωσική στρατιωτική βιομηχανία. Έχουν τρομερές ελλείψεις ανταλλακτικών. Θα αναφέρω χαρακτηριστικά ένα παράδειγμα, ότι για ένα από τα θεωρητισμένα τα ρωσικά και από τα πλέον σύγχρονα μάλιστα, απαιτούνται 31 ανταλλακτικά που έρχονται από τη Δύση. Αυτά λοιπόν σταμάτησαν να έρχονται. Επομένως δεν μπορούν να κατασκευαστούν. Μέχρι να βγουν μια νέα πατέντα οι Ρώσοι, απαιτείται η πάροδος μεγάλου χρονικού διαστήματος. Επομένως αρχίζουν και αποδίδουν οι κυρώσεις. Θα ήθελα όμως να απαντήσω σε κάτι που με ρωτήσατε χθες και το οποίο πάνω στη συζήτησή μας μου διέφυγε να απαντήσω. Πράγματι, οι Ρώσοι αρχίζουν και λένε ότι γίνονται διώξεις εις βάρος αυτών που είχαν εκδηλωθεί υπέρ τους στην Ανατολική Ουκρανία που απελευθερώνεται σιγά-σιγά. Είναι απολύτως λογικό να θυμίσουμε τι ακριβώς έγινε και στην Ελλάδα επί κατοχής, όταν φεύγουν οι κατοχικές δυνάμεις να τους ακολουθούν οι συνεργάτες τους. Είναι λοιπόν, νομίζω και θεμητό, γιατί υπάρχουν όντως ουρές αυτοκινήτων, τα έχω δει στα ρωσικά μνημεία, που θέλουν να περάσουν στη Ρωσία. Αυτοί είναι είτε άνθρωποι που έμειναν στην περιοχή και εκδηλώθηκαν υπέρ των Ρώσων, έχουν ρωσικό φρόνημα, είτε είναι κάποιοι ελάχιστοι Ουκρανοί που το είδαν ως ευκαιρία για να αποκομίσουν κάποια κέρδη. Αυτοί λοιπόν πολύ λογικά φεύγουν. Τι περιμένανε οι Ρώσοι, ότι θα καθίσουν εκεί να αντιμετωπίσουν την έμεση της δικαιοσύνης των Ουκρανών? Ήδη από ό,τι ξέρουμε, η εισαγγελία της Ουκρανίας έχει στοιχειοποιήσει πάρα πολλές υποθέσεις συνεργασίας που έχουν οδηγήσει ακόμα και σε δολοφονίες Ουκρανών πατριωτών από τις ρωσικές κατοχικές δυνάμεις. Άρα, νομίζω ότι αυτό το επιχείρημα μάλλον δεν στέκει. Από την άλλη πλευρά, θέλω να εστιάσω σε αυτό που είπαμε χθες, ότι οι επιτυχίες που όντως διαδέχονται η μία την άλλη, μένει να δούμε αν θα συνεχιστούν. Ξέρετε, όσο έδαφος κατέλαβαν επί πολλούς μήνες οι Ρώσοι, το απόλυσαν μέσα σε 5 ημέρες. Αυτό είναι κάτι που για μία ακόμη φορά εξέπληξε τη διεθνή κοινότητα. Για μία ακόμη φορά φάνηκε ότι οι Ρώσοι υπεκτίμησαν τους Ουκρανούς και καταδεικνύει πως ένας λαός τον έχει το φρόνημα βεβαίως και τα υλικά μέσα, έτσι, γιατί τους βοηθούν σαφέστατα οι δυτικοί. Τότε μπορεί να επιτύχει το σκοπό του. Και δεν είναι τυχαίο ότι οι τρεις μεγάλες πόλεις που απελευθερώθηκαν, το Κουπιάνσκ, το Ιζούμ και το Βέλικι Μπουρλούκ, είναι ζωτική σημασία κέντρα, ήταν μάλλον, στην εφοδιαστική αλυσίδα του ρωσικού στρατού. Γι' αυτό και οι Ουκρανοί έχουν βρει πάρα πολλές ποσότητες άθικτες. Και όπως είπατε και στην τηλεόραση το πρωί, οι Ρώσοι φεύγουν και δεν παίρνουν μαζί τους φυσικά ούτε τετραγισμένα, κοιτάζοντας σώσουν τη ζωή τους. Ναι, ναι, επειδή είδα φωτογραφίες και κάτι τέτοιο έτσι αντιλήφθη. Αυτό το έργο που έγραψε ο Ευρυπίδης. Καλημέρα σας. Πραγματικά έχετε απόλυτα δίκιο. Οι αρχαίοι συγγραφείς νομίζω ότι είναι διαχρονικοί και πολύ επίκαιροι αυτή την περίοδο. Πάρα πολύ επίκαιροι. Μακάρι και από τις δύο πλευρές του Αιγαίου, έτσι. Μακάρι να μπορούσαμε όλοι να διδαχθούμε από αυτούς. Ναι. Και το ίδιο θα μπορούσε να δει και το ρωσικό κοινό, κύριε Παπαφλωράτε, που έχει μεγάλη τέχνη και ιστορία πάνω στην τέχνη. Το ρωσικό κοινό, το οποίο κυβερνά επειδή εκείνο θέλει, το ρωσικό κοινό δηλαδή, ο Ρώσος πολίτης, θέλει και νομίζει ότι με τον αυταρχικό Πούτιν θα τα βγάλει πέρα. Πόσο ολίγιστος θα ήταν ο Πούτιν μπροστά σε αυτό το έργο που είδαμε όσοι βρεθήκαμε στην Ελευσίνα το βράδυ της Κυριακής, σε αυτό το παλαιό ελενουργείο και πολύ ωραίο και το περιβάλλον εκεί του θεάτρου. Πόσο τίποτα θα ήταν αυτοί οι αυταρχικοί ηγέτες μπροστά στον Ευρυπίδη και στην παράσταση, την περίφημη παράσταση που έστησε ο κύριος ο Βασίλης Παπαβασιλείου, ισοπεδώνοντας τον πόλεμο. Είναι βαθιά ένα μήνυμα ειρήνης σε αυτό το έργο. Εξαιρετικό. Ναι. Νομίζω ότι κανείς δεν θέλει τον πόλεμο και πολύ περισσότερο οι στρατιωτικοί θέλουν τον πόλεμο. Δυστυχώς τα δεινά τα υφιστάμεθα όλοι, είτε είμαστε άμεσα εμπλεκόμενοι, είτε είμαστε έμεσα εμπλεκόμενοι. Ναι. Και ναι, αυτό δεν είχε γίνει ευρέως κατανοητό στην αρχή του πολέμου. Τώρα όμως που αρχίζουν και ανεβαίνουν οι τιμές του φυσικού αερίου, μάλλον έχουν ήδη αρχίσει και ανεβαίνουν εδώ και καιρό, αλλά τώρα που έρχεται ο χειμώνας και θα νιώσει ο κάθε Έλληνας στην τσέπη του τις συνέπειες του πολέμου, νομίζω τώρα αντιλαμβάνονται αυτά τα οποία εμείς λέγαμε από την αρχή, ότι ένας πόλεμος δεν μπορεί εμάς να μας αγγίξει. Και χαίρομαι που είσαστε από αυτούς που από την αρχή το είχατε αναδείξει.
το θέμα αυτό και γι' αυτό ακριβώς θέλω να κάνω και μία ας πούμε αποκάλυψη. Με ρώτησαν αρκετοί, γιατί έχετε πολυπληθές ακροατήριο και είναι και πολύ φίλοι μας σε αυτό, γιατί αυτή η ουκρανική επιτυχία, τι συνετέλεσε. Συνετέλεσαν δύο παράγοντες, ιδίως στο πεδίο της μάχης, που δεν υπήρχαν ως τώρα. Ο πρώτος παράγον ήταν η χρήση ειδικών δυνάμεων. Από όσα μαθαίνουμε, γιατί δεν έχουμε πλήρη εικόνα από ρωσικής πλευράς, οι Ουκρανοί χρησιμοποίησαν ειδικές δυνάμεις σε πλευρικές επιθέσεις και εγκλώβησαν ή απείλησαν να εγκλωβήσουν μεγάλες δυνάμεις Ρώσων, με αποτέλεσμα αυτοί να τραπούν σε φυγή. Αυτοί εκπαιδεύτηκαν το τελευταίο τρίμηνο, εξάμηνο από Βρετανούς και Αμερικανούς και έτσι αποδίδουν τα μέσα στο πεδίο της μάχης. Το δεύτερο είναι ότι αντιμετώπισαν επιτέλους Ουκρανοί το πρόβλημα το πώς θα προσαρμόσουν στα ανατολικής κατασκευής αεροπλάνα τους δυτικά όπλα. Και αυτό οφείλεται σε μια Ισραηλινή πατέντα, η οποία τώρα μπορούμε να το πούμε δοκιμάστηκε επιτυχώς το τελευταίο δίμηνο και έτσι μπόρεσαν να φορτώσουν τα αεροπλάνα που είναι κατά βάση MiG, δηλαδή ρωσικής κατασκευής, να φορτώσουν αμερικανικούς πυράβλους, οι οποίοι έχουν και μεγαλύτερο βεληνικές και πολύ μεγάλη ακρίβεια. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τα πλήγματα τα οποία πλέον καταφέρουν οι Ουκρανοί να είναι πολύ μεγαλύτερα και με μεγαλύτερες συνέπειες. Εξού και ο αποκεφαλισμός του επικεφαλής των ρωσικών δυνάμεων στην περιοχή, ενός στρατηγού, ο οποίος είχε τοποθετηθεί πριν από 17 ημέρες από τον πρόεδρο Πούτιν. Δηλαδή το πρώτο εξλαστήριο τίμα ευρέθηκε. Αυτό είναι η καλύτερη απάντηση σε όσους ακόμα και στην Ελλάδα αμφισβητούν το τι γίνεται αυτή τη στιγμή στην Ουκρανία. Γιατί ξέρετε, έχουμε και αυτό το φαινόμενο. Να σου λέω ότι δεν είναι τίποτα, λέει, είναι συντεταγμένη οπισθοχώρηση. Μου θυμίζει τα γερμανικά ανακοινωθέν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Κάνουμε, λέει, συντεταγμένη οπισθοχώρηση αναδίπλωση των δυνάμεών μας. Όχι, δεν είναι καθόλου συντεταγμένη, εξού και αφήσαν το πολεμικό υλικό, και μιλάμε πλέον για εγκατάλειψη θέσεων, που είναι τελείως διαφορετικό πράγμα στη στρατιωτική ορολογία. Οι Ουκρανοί μπαίνουν στα χωριά, έχουμε ανακάλυψη καινούριων για την ώρα θυμάτων, βασανισμένων θυμάτων, και εδώ πλέον έχετε πάλι η διεθνή δικαιοσύνη να εμπλακεί, γιατί αυτά είναι εγκλήματα πολέμου και πρέπει να κολλαστούν για να μην επαναληφθούν. Και όσο περιμένω και εγώ, θα ανακαλύψουμε και άλλα, φοβούμε. Και βεβαίως βλέπουμε ότι γίνεται δεκτή με ενθουσιασμό από τους Ουκρανούς της περιοχής. Ναι. Αλλά όπως είπε σωστά και ο πρόεδρος Biden, ακόμα δεν είμαστε βέβαιοι αν είναι η καμπή του πολέμου. Γιατί πρέπει μια επίθεση να έχει δυναμική, να έχει επιμελητή από πίσω, δηλαδή να μπορούν να την ενισχύουν. Και να υποστηριχθεί, να υποστηριχθεί. Βεβαίως. Ναι. Αυτό λοιπόν δεν ξέρω κατά πόσο συνεχίσει να υφίσταται και κατά πόσο οι Ρώσοι θα ρίξουν στα θέματα. Γιατί πλέον ο πρόεδρος Πούτιν έχει φτάσει ένα μεγάλο δίλημα. Ή θα πρέπει να κάνει επιστράτευση, άρα καταπίπτει το βασικό του αφήγημα ότι δεν είναι πόλεμος, δεν δεσμεύεται από το δίκαιο του πολέμου επομένως για τα εγκλήματα που διαπράττονται στην περιοχή, και θα πρέπει να κινητοποιήσει όλες τις δυνάμεις της χώρας του, ή θα πρέπει να χρησιμοποιήσει πυρηνικά όπλα. Ναι. Ξέρετε, πλέον λέγεται ευρέως στη Δύση ότι αρχίζει και στερεύει το ρωσικό οπλοστάσιο. Δεν έχουν πλέον ανταλλακτικά, περιορίζουν τις δυνατότητές του και πλέον νομίζω ο πόλεμος μπαίνει σε νέα φάση, ίσως ακόμα πιο επικίνδυνη από αυτήν που έχουμε διανύσει ως τώρα. Πολύ ωραία. Και κλείνοντας, θα αναφερθώ και στο άρθρο του Γιάννη Πρετεντέρη σήμερα που θίγει αυτό το πράγμα ότι ο πόλεμος κοστίζει και στον πόλεμο χάνεις παντού, αιμορραγείς παντού, ακόμη και αν νομίζω ότι κέρδισες. Αυτό. Είναι πάντα ο πόλεμος έχει χαμένους. Έτσι. Και αυτό θα το ακούσουμε και από την άλλη πλευρά του Αιγαίου που συνεχώς προκαλούν. Και δεν ξέρω πού θα φτάσουν αυτές οι προκλήσεις. Ελπίζουμε να επικρατήσει η σοφροσύνη. Δεν πρόκειται να κερδίσουν σε ένα πόλεμο. Και δεν πρόκειται να κερδίσουν ούτε στο πεδίο της μάχης, αλλά ούτε στην οικονομία. Η οικονομία θα πάει ακόμα χειρότερα. Θα έχουν πολιτική αστάθεια. Έχουν πολλά δεινά να υποστούν εάν επιλέξουν τη λύση αυτή. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να το συνειδητοποιήσουν. Βλέπουμε ότι η λύση παρεμβαίνει παρασκηνιακά. Θα γίνει πιο έμφανες τις επόμενες ημέρες. Για να λογικευτεί η τουρκική πολιτική ηγεσία. Αλλά οι δηλώσεις συμπληρωματικές συνεχίζονται. Ας ελπίσουμε ότι θα μείνουν μόνο σε επίπεδο δηλώσεων. Ευχαριστώ πολύ κύριε Παπαφράτη, χάρηκα πολύ που τα είπαμε. Καλημέρα σας. Εγώ ευχαριστώ. Γεια σας.